Μισό. Λοιπόν, Θέλω και λίγη πύρα. αφού μην ξεχνάμε τις μαλακίες τώρα πέρα από την πλάκα, το ALS Bucket Challenge, αφού δόρισα $10.000 εκ μέρους του Project E, όμικρον E, μεταξύ εκ μέρους του δικού μου και του Κωνσταντινίου, παρ' όλα αυτό θα κάνω το challenge, το οποίο με προκάλεσε συγκεκριμένα ο Κώστας ο Γιουλέκας. Θα προκαλέσω και εγώ με τη σειρά μου τους τρεις συνυποψηφίους μου, τον φίλο και συνεργάτη Παναγιώτη Σαββόπουλο, τον συνεταίρο και συνοδοιπόρο Παναγιώτη Παντελιάδη, και η έκπληξη που επιφυλάσσω είναι σε ένα άτομο το οποίο είναι αρκετά επιφυλακτικό με τέτοιου πράγματα. Λίγο την πείρα μου, παρακαλώ. Την Παντελιάδου Άλκησης Κύρα. Λοιπόν, αυτούς τους τρεις προσκαλώ εγώ και είμαι έτοιμος να δεχτώ το Ice Bucket Challenge. Εσύ με βρέχεις. Σε καπελώνω. Ναι, λίγο πιο έξω, ναι. Μόνος σου πρέπει να το κάνεις. Περίμενε. Μην βραχώ μόνο, έτσι. Δώσε. Ρε τράχει κάνει κόψεις. Και πήρα το. Φτάνει παιδιά, κόψτε το. Κάμω τη μάνα σου. Αυτό μου τον εφήβρε, γάμω τον πάτο. Κόψτε ρε μαλάκες, το πείτε τελείωσε. Είσαι έτοιμος. Θα πάρω. Γάμω τον πάτο τους.